Ατσιλίκι, καραγκιόζιλίκι, ρε σιλίκι. Έκαμα μας καταλήψη μες στον ίσιν πληθύκη. Μια λίνα συνταρρύφια και γυρνήκα σιλίκι. Εδώ κάτω πιστόλι κι ό,τι θέλει κάμει το καθήκη. Όπου κονιάν και όπου κούρβα και έναν περιπολικό. Γυρεύκουν απεγνωσμένα να βρουν το δυνατό. Πάει να κάτσει ο κοπελούι να ψηλιά πασιά να πνάσει. Κι ώσπου να την εισφίξει έρχεται ο γιος της να συνάξει τάξη. Παράνομη συγκεκριμένη πράξη. Μα σου έκαμε στο μόνο και μόνο να κάνεις χάση. Έχει φάση να δημιουργάς προβλήματα στα σπίτια των μητσών. Και νιώθεις περηφάνεια να μαν τους παίρνεις μες στο σταθμό. Μα ξέρω γιατί σ' αρέσκει να το κάνεις. Γιατί γιος της γεννήθηκε και μπάτσος θα πεθάνεις. Ρε που στο παχα, μακάρι τούτο να ακουστείς τα αυτιά σου. Για σένα άκου το τώρα και κάτσε στα βραστά σου. Πια όλε το πρόχειρο πότε θα αξιάσω. Τη μέρα που μου έκατσε στο μπάτσο, ρε μπάτσο. Εφόρες χειροπέδες στα χφού μου κι αντιστέκου μου. Ναι φά την μπάτσα κάμα, βάλω μπρος σου εστέκου μου. Ναι ρε, ήμουν μωρόν 14 χρονών και σου ήσουν 300 κιλά φυσικά ως το λεμόν. Κι όμως ένιωσες καλά, ένιωσες εξουσία. Άλλη μια αιτία για να γαμώ την αστυνομία. Έπιας το μίτσι με ένα τσιάρο και ξύλωσες τον, εσύ να ξέρεις τον. Και καταδίκασες τον, μα φούρε βλάκα το σκατό μου βαστάνο μητσής. Ήταν μέσα στο κοντέινερ που βλέπετε εσείς. Πάτε το βλάκα που κάνει τον αστυνόμο σαΐνι. Αφού είμαι μέσω πομπικέ και παίζεται αθαμίνη. Η φάση πια είναι, άνθρωπος που βάλε μέσω να γίνει. Ο ίδιος θέλει να διδάξει δικαιοσύνη. Ναι ρε, ένα αστείο, συνηθί για γκρεμάλα. Γκρεμάστε τους ρουφιάνους και φέρτε κι άλλη μπουκάλα. Να γιορτάσουμε, γιατί κάθε μπάτσος κρεμασμένος. Ένα ακόμα ένας γνήσιος αλήτης ευτυχισμένος. Εντάξει, είναι όλοι μπάτσι ήδη. Έχει μπάτσους που το παίζουν, άλλος πως το παιχνίδι. Έχει μπατσόνια, πονέγκοθόνια, σέβονται και εκτιμούν. Κι άλλους που γίναν μπάτσα απλά για να εκδικηθούν. Γιατί που τα μητσί ήταν τα φλωρούθια του σχολείου. Τα γνωστά σπασικλάκια, αρνάκια του πρώτου θρανίου. Εν εγνώρισες ποτέ το δρόμο, την αλήθεια. Εν επάτησες ποτέ το πόη σου στο πάρκονι στην πλατεία. Εν έμαθες τη λέξη ανθρωπιά. Εν εμιάλινες μαξίες με βελούς γύρω μου τη φωτιά. Αλήθεια, είναι η παρανομία. Εν ο πόνος, η φτώχεια, η μοναξιά, η φιλία, η προδοσία, η απορρίψη που την κοινωνία. Τούτα τη νύχτα να οδηγούσε μόνο στην παρανομία. Γι' αυτό μετά που τούτο πριν αυτής να με συλλάβεις. Θέλω το μήνυμα μου να λάβεις, να καταλάβεις. Κάτσε ψάξε μπάτσε την ουσία της ζωής. Με βοηθείς την αλήθεια να δεχτείς και να δεις. Ο πελός είχε δίκιο τελικά. Οι εγκληματίες σήμερα οδηγούν περιπολικά.